Η μεταφορά. Η μεταφορά. Η εφοδιαστική αλυσίδα. Η εφοδιαστική αλυσίδα. Η εφοδιαστική. Η εφοδιαστική. Η διανομή. Η διανομή. Η αποστολή. Η αποστολή. Το φορτίο. Το φορτίο. Το εμπορευματοκιβώτιο. Το εμπορευματοκιβώτιο. Το δέμα. Το δέμα. Η αποθήκη. Η αποθήκη. Η αποθήκευση. Η αποθήκευση. Ο προμηθευτής, η προμηθεύτρια. Ο προμηθευτής, η προμηθεύτρια. Ο πελάτης, η πελάτισσα. Ο πελάτης, η πελάτισσα. Η παραγγελία. Η παραγγελία. Η παράδοση. Η παράδοση. Η καθυστέρηση. Η καθυστέρηση. Το κόστος αποστολής. Το κόστος αποστολής. Ο μεταφορέας. Ο μεταφορέας. Η διεθνής μεταφορά. Η διεθνής μεταφορά. Η χερσαία μεταφορά. Η χερσαία μεταφορά. Η θαλάσσια μεταφορά. Η θαλάσσια μεταφορά. Η αεροπορική μεταφορά. Η αεροπορική μεταφορά. Η σιδηροδρομική μεταφορά. Η σιδηροδρομική μεταφορά. Η οδική μεταφορά. Η οδική μεταφορά. Το φορτηγό. Το φορτηγό. Το φορτηγό. Ο οδηγός φορτηγού. Ο οδηγός φορτηγού. Το λεωφορείο. Το λεωφορείο. Το λεωφορείο. Το τρένο. Το τρένο. Το τρένο. Το πλοίο. Το πλοίο. Το πλοίο. Το λιμάνι. Το λιμάνι. Το λιμάνι. Το αεροδρόμιο. Το αεροδρόμιο. Το αεροδρόμιο. Η πτήση. Η πτήση. Η πτήση. Ο πιλότος, η πιλότος. Ο πιλότος, η πιλότος. Η αεροσυνοδός. Η αεροσυνοδός. Η αεροσυνοδός. Η απογείωση.
Η απογείωση. Η απογείωση. Η προσγείωση. Η προσγείωση. Η προσγείωση. Το τελωνείο. Το τελωνείο. Το τελωνείο. Ο τελωνειακός έλεγχος. Ο τελωνειακός έλεγχος. Ο τελωνειακός έλεγχος. Το διαβατήριο. Το διαβατήριο. Η βίζα. Η βίζα. Η διαμετακόμιση. Η διαμετακόμιση. Η διαμετακόμιση. Η εξαγωγή. Η εξαγωγή. Η εξαγωγή. Η εισαγωγή. Η εισαγωγή. Η εισαγωγή. Η τελωνειακή δήλωση. Η τελωνειακή δήλωση. Η τελωνειακή δήλωση. Το τιμολόγιο. Το τιμολόγιο. Το τιμολόγιο. Το έγγραφο αποστολής. Το έγγραφο αποστολής. Το έγγραφο αποστολής. Ο αριθμός αποστολής. Ο αριθμός αποστολής. Ο αριθμός αποστολής. Η παρακολούθηση αποστολής. Η παρακολούθηση αποστολής. Η παρακολούθηση αποστολής. Η συσκευασία. Η συσκευασία. Η συσκευασία. Η παλέτα. Η παλέτα. Το ράφι αποθήκης. Το ράφι αποθήκης. Η φόρτωση. Η φόρτωση. Η φόρτωση. Η εκφόρτωση. Η εκφόρτωση. Η εκφόρτωση. Το δρομολόγιο. Το δρομολόγιο. Το δρομολόγιο. Το διόδιο. Το διόδιο. Το διόδιο. Η κατανάλωση καυσίμου. Η κατανάλωση καυσίμου. Η κατανάλωση καυσίμου. Το πετρέλαιο. Το πετρέλαιο. Η βενζίνη. Η βενζίνη. Το ηλεκτρικό όχημα. Το ηλεκτρικό όχημα. Το ηλεκτρικό όχημα. Η αυτόνομη οδήγηση. Η αυτόνομη οδήγηση. Η αυτόνομη οδήγηση. Το GPS, σύστημα πλοήγησης. Το GPS, σύστημα πλοήγησης. Η μεταφορική εταιρεία. Η μεταφορική εταιρεία. Ο διανομέας. Ο διανομέας. Ο διανομέας. Η courier υπηρεσία. Η courier υπηρεσία. Η courier υπηρεσία. Η express παράδοση. Η express παράδοση. Η express παράδοση. Η ασφάλεια μεταφοράς. Η ασφάλεια μεταφοράς. Η βλάβη φορτίου. Η βλάβη φορτίου. Η βλάβη φορτίου. Η αλυσίδα εφοδιασμού. Η αλυσίδα εφοδιασμού. Η αλυσίδα εφοδιασμού.
Η υπερφόρτωση. Η υπερφόρτωση. Η υπερφόρτωση. Η διαχείριση αποθέματος. Η διαχείριση αποθέματος. Η διαχείριση αποθέματος. Το κέντρο διανομής. Το κέντρο διανομής. Το κέντρο διανομής. Η ανακύκλωση συσκευασιών. Η ανακύκλωση συσκευασιών. Η πράσινη εφοδιαστική. Η πράσινη εφοδιαστική. Η πράσινη εφοδιαστική. Το εκτελονιστικό γραφείο. Το εκτελονιστικό γραφείο. Το εκτελονιστικό γραφείο. Η χρέωση μεταφορικών. Η χρέωση μεταφορικών. Η χρέωση μεταφορικών. Το βάρος φορτίου. Το βάρος φορτίου. Το βάρος φορτίου. Το καθαρό βάρος. Το καθαρό βάρος. Το καθαρό βάρος. Το μεικτό βάρος. Το μεικτό βάρος. Το μεικτό βάρος. Η χωρητικότητα φορτίου. Η χωρητικότητα φορτίου. Η χωρητικότητα φορτίου. Το φορτωτικό έγγραφο. Το φορτωτικό έγγραφο. Το φορτωτικό έγγραφο. Το σημείο φόρτωσης. Το σημείο φόρτωσης. Το σημείο φόρτωσης. Το σημείο εκφόρτωσης. Το σημείο εκφόρτωσης. Το σημείο εκφόρτωσης. Ο προορισμός. Ο προορισμός. Ο προορισμός. Η προέλευση. Η προέλευση. Η προέλευση. Η δήλωση περιεχομένων. Η δήλωση περιεχομένων. Η δήλωση περιεχομένων. Η επιβεβαίωση παραλαβής. Η επιβεβαίωση παραλαβής. Η επιβεβαίωση παραλαβής. Ο χρόνος παράδοσης. Ο χρόνος παράδοσης. Ο χρόνος παράδοσης. Η εκτιμόμενη ημερομηνία παράδοσης. Η εκτιμόμενη ημερομηνία παράδοσης. Η εκτιμόμενη ημερομηνία παράδοσης. Το σημείο παραλαβής. Το σημείο παραλαβής. Το σημείο παραλαβής. Η παραλαβή από την αποθήκη. Η παραλαβή από την αποθήκη. Η παραλαβή από την αποθήκη. Η παραλαβή κατοίκων. Η παραλαβή κατοίκων. Η παραλαβή κατοίκων. Η αντικαταβολή. Η αντικαταβολή. Η αντικαταβολή. Ο χρόνος διαμετακόμισης. Ο χρόνος διαμετακόμισης. Ο χρόνος διαμετακόμισης. Η επιστροφή προϊόντος. Η επιστροφή προϊόντος. Η επιστροφή προϊόντος. Ο όγκος φορτίου. Ο όγκος φορτίου. Ο όγκος φορτίου. Η μεταφορά επικίνδυνων υλικών. Η μεταφορά επικίνδυνων υλικών. Η μεταφορά επικίνδυνων υλικών.